Άργησα πολύ να κάνω βίντεο. Το ξέρω. Υπήρχε ένα μικρό πρόβλημα hackers. Πήγα μια μέρα κάπου σε ένα φίλο και ξαφνικά παίζαμε online και ξαφνικά μπήκαν 2 άτομα hackers σε creative mode και τα σπάσαν όλα μέχρι που αναγκάστηκα να βγω από το παιχνίδι και για να φύγω. Μετά όμως το τι είδα μέσα στην πόλη δεν πρόλαβα να σώσω τίποτα, κάηκαν όλα. Έφυγα όσο πιο μακριά γινόταν και έφτασα εδώ και έχτισα αυτό το σπίτι. Φτάνουμε τους 70 subscribers σε αυτό το κανάλι, στο άλλο τους 140. Πάμε δυνατά. Like, subscribe σε όλους. Like και subscribe και ας ξεκινήσουμε απόψε εδώ. Έχουμε λάπης λαζούλης, έχουμε πολύ λάπης λαζούλης. Πέθανα, μου πήραν τα πράγματα μου. Δεν πειράζει. Σήμερα θα σας ξεναγήσω. Από εδώ είναι αυτό το μέρος. Από εκεί το είδατε. Υπάρχουν 4 σκάλες. Η μία, πρώτη εννοώ, δεύτερη, την τρίτη σας την έδειξα από εκεί, εδώ, για δείτε, εδώ, και η τέταρτη από εδώ. Πάμε στην τέταρτη, που είναι και η πιο διασκεδαστική. Στην τέταρτη πάμε εδώ. Κάτω υπάρχουν κάγκελα για να μην ανεβαίνουν ζόμπις και έτσι, επειδή βλέπετε κάτω είναι μεγάλη ιστορία. Εδώ μέσα είναι πολύ ωραίο σπίτι. Δείτε. Δεν είχαμε αρκετά υλικά με το φίλο μου όμως. Να το. Πας εδώ και υπάρχει ακόμα ένα μέρος. Πόρε φίλε, τη βάψαμε. Άμα πέσαμε εδώ τη βάψαμε πολύ. Σκάλα. Πού είναι η σκάλα? Είδατε, γι' αυτό έκανα τη σκάλα. Σε περίπτωση κάποιας ζημιάς να μην κάνω έναν όλο. Έμεινε άλλο ένα δέντρο να σας εξερευνήσω. Πρώτα θα κοιμηθούμε. Ωραία νύχτα. Καλημέρα. Να το πιστεύω έκανα μια καλή δουλειά. I think so.
αυτό θα είναι μικρό βιντεάκι. Απλά ήθελα να σας πω για τις νέες αλλαγές. Τίποτα άλλο βρε αδελφέ. Θα κόψουμε και κανένα δέντρο. Θα πούμε και το γεια μας. Νέα γειτονιά, παιδιά. Δεν κρατάω. Δεν πειράζει. Παιδιά, τα πάμε καλά. Να κάνουμε ξύλα. Και μετά κάποια chest. Θέλουμε chest. Βρε παιδιά, χάσαμε φαγητό, χάσαμε πολλά, μεγάλη καταστροφή. Σύντομα θα πάμε και στο Nether. Θα τα βάλουμε και να πούμε γεια. Αύριο ίσως κάνω βίντεο βρε παιδιά. Κάτι ακούγεται. Εντάξει βρε παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Θα σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Like και subscribe και τα λέμε μέχρι το επόμενο.